Γεια σας, καλώς ήρθατε πίσω. Αν έχετε έρθει εδώ ξανά και αν όχι, ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βοηθήσει να χαλαρώσετε ή και να αποκοιμηθείτε. Αν σας βοηθήσει, παρακαλώ δώστε στο βίντεο ένα like για μένα και εγγραφείτε στο κανάλι, ώστε να μπορείτε να ακούτε περισσότερα βίντεο ακριβώς όπως αυτό κάθε βράδυ. Ελπίζω πραγματικά να το απολαύσετε. Να έχετε μια υπέροχη νύχτα. Τώρα, ας ξεκινήσουμε. Πιστέψτε ό,τι θέλετε. Εγώ δεν προσπαθώ να σας πείσω. Απλώς χρειάζομαι να τα βγάλω από μέσα μου. Αν όχι για να ξεκαθαρίσω τι έγινε, τότε τουλάχιστον για να μην τα κουβαλάω άλλο μόνη μου. Με λένε Δανάη, είμαι 33 χρονών και δουλεύω δημοσιογράφος σε μια τοπική εφημερίδα στον Βόλο. Όχι κάτι σπουδαίο. Συνεντεύξεις από δημοτικούς συμβούλους, προβολές στο θερινό σινεμά και δελτία τύπου από πολιτιστικούς συλλόγους. Όπως καταλαβαίνετε, καμία σχέση με τις δυνατές υποθέσεις που βλέπετε σε σειρές. Μια ήσυχη, επίπεδη ρουτίνα. Ώσπου μια μέρα έφτασε ένας φάκελος στο γραφείο μου, χωρίς αποστολέα. Κανείς δεν ήξερε ποιος τον έφερε. Δεν είχε ούτε σφραγίδα ταχυδρομείου. Κάποιος τον άφησε εκεί, με το όνομά μου γραμμένο απ' έξω, απλά για τη Δανάη. Μέσα είχε μόνο ένα κομμάτι χαρτί. Με γραφή στριφογυριστή, σχεδόν παιδική αλλά καθαρή. Το διάβασα μία φορά και το στομάχι μου έσφιξε. Έκανα κάτι πολύ κακό, πριν πολλά χρόνια. Και ακόμα δεν μπορώ να κοιμηθώ. Δεν με έπιασε κανείς. Αλλά κάθε μέρα με τρώει. Εσύ μπορείς να με καταλάβεις. Γι' αυτό και σε διάλεξα. Δεν υπήρχε όνομα. Δεν υπήρχε καμία υπογραφή. Τίποτα για να δείχνει από πού προέρχεται. Σκέφτηκα στην αρχή πως ήταν κάποια φάρσα, ίσως ένα χαζό αστείο από κάποιον συνάδελφο. Το άφησα στην άκρη. 2 μέρες μετά ήρθε δεύτερος φάκελος. Ξανά χωρίς αποστολέα. Ήταν καλοκαίρι. Τέλος Ιουλίου. Ένα σπίτι κοντά στη λίμνη. Θυμάμαι τον υδρότα, τα κουνούπια και τη σιωπή. Τη σιωπή μετά. Κάποιοι νομίζουν ότι είμαι τέρας. Αλλά τότε ήμουν απλώς θυμωμένος. Πολύ θυμωμένος. Άφησα το χαρτί και κοίταξα γύρω μου. Κανείς δεν με κοίταζε. Κανείς δεν γελούσε. Δεν έμοιαζε με φάρσα. Έμοιαζε με εξομολόγηση. Ειλικρινής. Στριμμένη. Παρανοϊκή ίσως. Αλλά αληθινή. Από εκείνη τη μέρα και μετά άρχισα να προσέχω περισσότερο. Ποιος μπαίνει στο γραφείο. Ποιος περνάει απ' έξω. Ποιος με χαιρετάει στο ασανσέρ. Έψαξα στους φακέλους. Τίποτα. Τους έδειξα σε μια φίλη μου που δουλεύει στο αρχείο της αστυνομίας. Είπε ότι τις φάνηκαν ενδιαφέροντες, αλλά δεν ήταν αρκετά για να ξεκινήσει έρευνα. Συνέχισα να λαμβάνω γράμματα. 1 την εβδομάδα. Άλλοτε περιγραφικά, άλλοτε πιο αόριστα. Κι όλα απευθύνονταν σε μένα. Ήταν ένα κορίτσι. Δεν ήθελα να τη σκοτώσω. Απλώς έγινε. Ήθελα να με προσέξει. Να με κοιτάξει έστω για λίγο. Και κάπου εκεί άρχισαν να αλλάζουν όλα. Ένα απόγευμα, καθώς καθόμουνα στην κουζίνα και διάβαζα για 5η φορά το τελευταίο γράμμα, πρόσεξα μία λεπτομέρεια που με έκανε να παγώσω. Στο χαρτί υπήρχε ένας μικρό λεκές. Μια στάμπα σχεδόν αόρατη. Σαν δάκρυ. Σαν αίμα, δεν ήμουνα σίγουρη. Αλλά εκείνη τη στιγμή ένιωσα ένα ρίγος. Αυτό που με τάραξε περισσότερο όμως δεν ήταν ο λεκές. Ήταν η τελευταία πρόταση. Το σπίτι αυτό το ξέρεις. Ήσουν εκεί, Δανάη. Ίσως δεν θυμάσαι. Αλλά ήσουν εκεί. Το χαρτί γλίστρισε από τα χέρια μου. Και εκείνη τη νύχτα είδα το πρώτο μου όνειρο με εκείνο το σπίτι. Ήταν παλιό, δίπατο, με σκουριασμένο κάγκελο και μια ροζ πετσέτα απλωμένη στο μπαλκόνι. Το όνειρο κράτησε λίγα δευτερόλεπτα, αλλά όταν ξύπνησα ένιωθα βρώμικη, σαν κάτι να με είχε ακουμπήσει μέσα μου. Από εκείνη τη μέρα δεν μπορούσα να ησυχάσω. Δεν έτρωγα, δεν κοιμόμουν, δεν μπορούσα να δουλέψω. Το μυαλό μου ήταν κολλημένο εκεί. Ποιος είναι αυτός που μου γράφει και γιατί λέει ότι ήμουν εκεί? Άρχισα να ψάχνω τα αρχεία της εφημερίδας. Παλιά άρθρα.
παλιές υποθέσεις, παλιές εξαφανίσεις και κάπου εκεί κάτι βρήκα. Κάτι που έμοιαζε πολύ με το σπίτι που είχα δει στο όνειρό μου. Μια υπόθεση που είχε κλείσει πρόχειρα. Και ένα όνομα που δεν είχα διαβάσει εδώ και χρόνια. Ένα όνομα που δεν ήθελα να ξαναδώ ποτέ. Το όνομα που είδα στο άρθρο με πάγωσε. Μαρίνα Θεοδόρου. Θυμόμουν τη φάτσα της. Ήταν μόλις 14 όταν εξαφανίστηκε το καλοκαίρι του 98. Ήμουν μικρή τότε, 8 χρονών, αλλά η εικόνα της ήταν παντού. Σε αφίσες, σε ψυγεία, σε περίπτερα, σε τηλεοράσεις και εξώφυλλα εφημερίδων. Είχαν πει ότι πιθανότατα το έσκασε με κάποιον μεγαλύτερό της, κάποιον φίλο της. Ποτέ δεν βρέθηκε τίποτα, ούτε σώμα, ούτε στοιχεία, τίποτα. Το άρθρο που διάβασα ήταν ένα αφιέρωμα για χαμένες υποθέσεις. Και εκεί, σε μια υποσημείωση ανέφερε την τοποθεσία. Εξοχικό κοντά στη λίμνη Κάρλα. Ήταν το ίδιο σπίτι που είχα δει στο όνειρό μου. Το ίδιο παλιό σιδερένιο κάγκελο, το ίδιο μπαλκόνι. Αλλά εγώ δεν είχα πάει ποτέ εκεί. Ή μήπως είχα. Όταν ήμουν παιδί, περνούσαμε συχνά τα καλοκαίρια μας σε ένα φιλικό εξοχικό κάπου έξω από το Βόλο. Θυμόμουν αόριστα την περιοχή. Θυμόμουν κάτι λίμνες, κάτι χωματόδρομους. Κάθε τόσο έρχονταν και άλλα παιδιά. Μερικά ήταν μεγαλύτερα, άλλα μικρότερα. Ήμουνα πάντα η ήσυχη, η καλή. Δεν μπορούσα να το πιστέψω ότι ίσως βρισκόμουν εκεί εκείνο το καλοκαίρι. Κάθισα πίσω στον καναπέ και κοίταξα ξανά τα γράμματα. Το καθένα είχε όλο και πιο πολλές λεπτομέρειες. Περιγραφές για μια μέρα με ζέστη, για μια κοπέλα με καστανά μαλλιά και φακίδες. Για έναν παράδρομο γεμάτο πεύκα και ένα ποδήλατο πεταμένο στη βεράντα. Μα η χειρότερη παράγραφος ήταν αυτή που διάβασα εκείνο το βράδυ. Την έβλεπα κάθε απόγευμα. Καθόταν μόνη της, διάβαζε κάτι περιοδικά και έπινε φραπέ. Έλεγε ιστορίες για το σχολείο της. Εγώ δεν είχα σχολείο. Ήθελα να της μιλήσω, αλλά φοβόμουν. Μέχρι που μία μέρα τόλμησα. Και δεν ήθελα να τελειώσει η στιγμή. Δεν έπρεπε να τελειώσει. Το στήθος μου άρχισε να σφίγγεται. Ξαφνικά θυμήθηκα κάτι. Ένα βράδυ πολύ παλιά είχα μπει σε ένα δωμάτιο και είχα δει ένα κορίτσι να κλαίει. Δεν με είδε. Είχε σκύψει στο κρεβάτι της και αναστέναζε. Σκέφτηκα πως ίσως τη μάλωσε κάποιος. Δεν ήξερα, ήμουν παιδί. Και δεν είπα ποτέ τίποτα. Έψαξα τη μητέρα μου. Της τηλεφώνησα. Την ρώτησα ξεκάθαρα. «Μαμά, εκείνο το καλοκαίρι ήμασταν σε κάποιο εξοχικό στη λίμνη Κάρλα». Σιωπή στην άλλη άκρη. «Ναι, αλλά γιατί ρωτάς?» «Θυμάμαι κάτι θολά, κάτι παιδιά. Θυμάσαι κάποιο κορίτσι που λεγόταν Μαρίνα?» «Μαρίνα», είπε σκεφτικά. «Ναι, υπήρχε μια Μαρίνα. Ήταν κόρη φίλων της θείας σου, ήσυχη, γλυκιά. Γιατί το ρωτάς?» Δεν της απάντησα. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, έκανα κάτι που δεν ήξερα αν θα άντεχα. Άνοιξα ένα παλιό κουτί. Εκεί που κρατούσα άλμπουμ από την παιδική μου ηλικία. Και σε μια φωτογραφία θολή από εκείνο το καλοκαίρι ήμασταν 5 παιδιά. Και η μία ήταν η Μαρίνα Θεοδόρου. Και ήμουν κι εγώ εκεί. Ανέτρεξα ξανά στα γράμματα. Τα διάβασα όλα, ένα προς ένα. Και άρχισα να τα βλέπω αλλιώς. Όχι σαν εξομολόγηση σε κάποιον ξένο, αλλά σαν μήνυμα σε κάποιον που ξέρει. Σε κάποιον που είδε. Δεν ήμουνα μόνος εκείνη τη μέρα. Κάποια ήταν εκεί. Μικρή. Με είδε. Μπορεί να μην θυμάται, αλλά εκείνη με είδε. Εγώ τον είδα. Και κάπως έτσι άρχισα να συνειδητοποιώ ότι τα γράμματα δεν ήταν μια τυχαία επιλογή. Δεν ήμουν απλά το κατάλληλο αυτή για μια εξομολόγηση. Ήμουν το κλειδί. Την επόμενη κιόλας μέρα πήρα άδεια από την εφημερίδα και έφυγα. Ούτε δικαιολογίες, ούτε πολλές κουβέντες. Είπα ότι χρειαζόμουν λίγες μέρες εκτός. Και είχα αποφασίσει πού θα πάω. Λίμνη Κάρλα. Το τοπίο, παρότι είχε αλλάξει με τα χρόνια, κρατούσε ακόμα κάτι σκοτεινό. Ένα βάρος, μια σιωπή. Οι δρόμοι ήταν χωματένοι, ο ουρανός βαριά συννεφιασμένος και οι λίγοι ντόπιοι με κοιτούσαν με ένα βλέμμα που δεν ήξερα αν ήταν καχυποψία ή απλώς συνήθεια. Το παλιό εξοχικό ήταν ακόμα εκεί. Δεν φαινόταν εγκαταλελειμμένο, αλλά δεν έμοιαζε και κατοικημένο. Είχε σημάδια φθοράς, τα παντζούρια σαπισμένα, ο κήπος παρατημένος. Πλησίασα διστακτικά.
Ένιωθα παράλογα σίγουρη πως έπρεπε να μπω μέσα. Το κλειδί δεν υπήρχε φυσικά. Όμως η πίσω πόρτα, όπως στα περισσότερα παλιά σπίτια, είχε το σύρτη μισοχαλασμένο. Μπήκα. Η μυρωδιά μου έσπασε τη μύτη. Ήταν οσμοί παλιού ξύλου, υγρασίας, κλεισούρας και κάτι άλλο. Κάτι σχεδόν οργανικό. Ο αέρας βαρύς. Περπάτησα αργά μέσα στο σπίτι. Το σαλόνι φαινόταν ίδιο με εκείνο που θυμόμουν αμυδρά. Μια ταπετσαρία με σχέδια από λουλούδια. Ένα ξύλινο τραπεζάκι στο κέντρο, με σημάδια από ποτήρια. Στο τζάκι υπήρχε ακόμα ένα σκονισμένο κάδρο, μια οικογενειακή φωτογραφία, αλλοιωμένη από την υγρασία. Τότε μου ήρθε στο μυαλό κάτι απρόσμενο. Ένα στιγμιότυπο από τα παιδικά μου χρόνια, που δεν θυμόμουν ποτέ πριν. Μια κραυγή. Ένα κορίτσι που έτρεχε έξω από το μπάνιο. Ένα αγόρι που στεκόταν ακίνητο με βλέμμα παγωμένο. Ήμουν εκεί. Το είχα δει. Δεν καταλάβαινα τότε, ήμουν μικρή. Ίσως κανείς δεν κατάλαβε. Ή απλώς όλοι σιώπησαν. Στο βάθος υπήρχε ένα μικρό δωμάτιο με ένα χαμηλό κρεβάτι και ράφια. Κοίταξα γύρω χωρίς να ξέρω τι ψάχνω. Και τότε το είδα. Ένα τετράδιο. Παλιά, ξεφτισμένα φύλλα, πεταμένα κάτω από το κρεβάτι. Το άνοιξα. Οι πρώτες σελίδες ήταν αθώες. Ζωγραφιές, λουλούδια, ημερομηνίες, καρδούλες. Κάποιες φράσεις. Τον αγαπάω. Να μην πω τίποτα. Μετά, φράσεις μισογραμμένες. Μουτζούρες. Και στη μέση του τετραδίου, ένα όνομα. Μαρίνα. Είχα στα χέρια μου το ημερολόγιο της. Η τελευταία καταχώρηση με έκαψε. Φοβάμαι. Δεν ξέρω αν πρέπει να φύγω. Δεν θέλω να μείνει μόνη της η μικρή. Είναι ήσυχη, μα βλέπει. Χτες ήρθε μέχρι το δωμάτιο. Ήταν στην πόρτα. Νομίζω με είδε. Αν με ρωτήσει κάτι, τι να πω. Εγώ ήμουν αυτή η μικρή. Και με είχε δει. Και εγώ την είχα δει. Αλλά δεν είπα ποτέ τίποτα. Έφυγα από το σπίτι σαν κυνηγημένη. Δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Έτρεξα ως το αυτοκίνητο και κάθισα μέσα με τα χέρια να τρέμουν. Όταν άνοιξα το κινητό, είδα ότι είχα ένα νέο γράμμα στο email μου. Κάποιος μου είχε στείλει φωτογραφία του ίδιου τετραδίου. Το είχα μόλις βρει. Αλλά το μήνυμα είχε σταλεί πριν 3 ώρες. Ελπίζω να σου αρκεί τώρα. Όλα ήταν εκεί. Το είδες, δεν το είδες. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Αλλά εσύ ήσουν εκεί. Εσύ με άφησες να την πάρω. Και τώρα ξέρεις. Δεν είχε υπογραφεί, μόνο «Σε βλέπω ακόμα». Γύρισα στον Βόλο εκείνο το ίδιο βράδυ. Οδήγησα τρέμοντας με τα φώτα σβηστά μέσα μου και το στομάχι μου κόμπο. Όλη η διαδρομή έμοιαζε σαν να με παρακολουθεί κάποιος. Ένα βάρος στο κάθισμα του συνοδηγού, μια σκιά στον καθρέφτη. Δεν κοιμήθηκα εκείνο το βράδυ. Άνοιξα ξανά όλα τα γράμματα, το τετραδιάκι της Μαρίνας, τις φωτογραφίες που είχα βρει online. Και τότε έκανα κάτι που δεν πίστευα ότι θα είχα το κουράγιο να κάνω. Άνοιξα το παλιό κουτί του πατέρα μου. Ένα μεταλλικό κουτί που είχα φυλάξει στην αποθήκη μετά τον θάνατό του. Ο πατέρας μου έφυγε πριν 5 χρόνια από καρκίνο και μαζί του έφυγαν και πολλά ερωτηματικά που ποτέ δεν είχα τολμήσει να ρωτήσω. Μέσα είχε μερικά προσωπικά του χαρτιά, διπλώματα, αποκόμματα εφημερίδων και ένα μικρό σημειωματάριο με μαύρο δερμάτινο κάλυμα. Το άνοιξα. Στην πρώτη σελίδα υπήρχε η ημερομηνία, Αύγουστος του 98. Και από κάτω μια πρόταση. Ό,τι έγινε, έγινε. Δεν ήταν παιδί πια. Εγώ απλώς την ήθελα λίγο παραπάνω. Ένιωσα τον κόσμο να καταραίει γύρω μου. Οι λέξεις συνέχιζαν απρόσωπες, χωρίς τύψεις, γεμάτες θρασίτητα. Ήταν σκέψεις, εξομολογήσεις. Δεν ξέρω. Αλλά ο τρόπος που περιέγραφε τη Μαρίνα με έκανε να αναγουλιάσω. Κι ύστερα, πιο κάτω, μια άλλη πρόταση. Η μικρή με είδε. Αλλά δεν κατάλαβε. Δεν θα πει τίποτα, εγώ το ξέρω. Η μικρή ήμουν εγώ. Και τότε κατάλαβα, τα γράμματα δεν ήταν του πατέρα μου. Ήταν κάποιου που ήξερε, που ήταν εκεί και που προσπαθούσε να με οδηγήσει στην αλήθεια. Όχι να με εκφοβήσει, όχι να με βασανίσει, αλλά να με κάνει να θυμηθώ και να δω ποιος ήταν στα αλήθεια ο πατέρας μου. Ήταν φίλος του, ήταν συγγενής, ήταν συνένοχος, δεν ξέρω. Δεν έμαθα ποτέ. Μετά από 2 μέρες σταμάτησαν τα γράμματα. Σταμάτησαν όλα. Σαν κάποιος να ήξερε ότι έφτασα εκεί που έπρεπε.
ότι η αλήθεια έσκασε μπροστά μου και δεν υπήρχε πια λόγος να κρύβεται τίποτα. Πήγα στην αστυνομία. Παρέδωσα τα πάντα. Το ημερολόγιο της Μαρίνας, τα γράμματα, το σημειωματάριο του πατέρα μου. Έγινε φάκελος, ξανά άνοιξε η υπόθεση. Μου είπαν θα με καλέσουν για κατάθεση. Δεν με κάλεσαν ποτέ. Ένα μήνα μετά, με πλησίασε ένας αστυνομικός σε ένα φανάρι. «Εσύ είσαι η κοπέλα με τα γράμματα, έτσι?» μου είπε σιγανά. Έγνεψα. «Πολλά πράγματα είναι καλύτερα να μένουν θαμμένα», μου είπε ήρεμα. «Κάποιες ιστορίες δεν αντέχει να τις ξεθάψει κανείς. Κράτα αυτά που έμαθες και μην τα συζητάς, όσο μπορείς». Τον κοίταξα. Δεν απάντησα. Απλώς έφυγα. Άλλαξα πόλη. Άλλαξα ζωή. Όχι για να ξεχάσω, αλλά για να μην επιτρέψω ποτέ ξανά να σωπάσω όταν βλέπω κάτι που μοιάζει λάθος. Κάθε τόσο ξυπνάω από ένα όνειρο με λίμνες, καλοκαίρια και φωνές που σβήνουν στο σκοτάδι. Αλλά αυτή τη φορά η φωνή που μιλάει είναι δική μου και λέει «Ήμουν εκεί και τώρα θυμάμαι». Ξέρω τι θα πεις. Πως οι καθαρίστριες απλά κάνουν τη δουλειά τους και φεύγουν. Και αυτό έκανα κι εγώ, τόσα χρόνια. Δεν ήθελα πολλά. Ούτε κουβέντες με πελάτες, ούτε τίποτα παραπάνω. Μπήκες, καθάρισες, έφυγες. Μισθός μικρός, ώρες πολλές, αλλά τουλάχιστον δεν μπλέκεσαι. Με λένε Ράνια και δουλεύω σε ένα ξενοδοχείο στο κέντρο της Αθήνας, κοντά στην Ομόνια. Παλιά πολυκατοικία που έχει γίνει boutique hotel, έτσι το λένε. Από έξω δεν σου γεμίζει το μάτι, αλλά έχει κάθε είδους πελάτες. Από τουρίστες μέχρι εργένιδες που μένουν εβδομάδες. Αυτός, ο τύπος του 305, ήρθε ένα απόγευμα με βροχή. Ψηλός, γύρω στα 50, λίγο φαλακρός, με μπέζ σακάκι. Ξεχώριζε, όχι γιατί ήταν φωνακλάς ή αγενής. Το αντίθετο. Ήταν πολύ ήσυχος. Από αυτούς που κοιτάνε κάτω όταν μιλάνε, λες και ότι δεν θέλουν να τους θυμάται κανείς. Το δωμάτιό του το καθάριζα εγώ κάθε μεσημέρι. Μου είχαν πει ότι μένει για τουλάχιστον 10 μέρες και όντως, κάθε μέρα ήταν μέσα, αλλά δεν έβγαινε σχεδόν ποτέ. Σαν να μην ήθελε να δει ή να τον δει άνθρωπος. Πάντα έκλεινε τα παράθυρα, ακόμα και όταν έσκαγε ο τόπος. Έπαιρνε καφέδες delivery και τσιγάρα. Όταν του χτυπούσα για καθαριότητα, μου άνοιγε μισή πόρτα. Έκανε ένα νεύμα και καθόταν στην πολυθρόνα του, χωρίς να μιλάει καθαρά. Μόνο διάβαζε ή έγραφε. Μία μέρα, ήταν η 6η ή 7η, μπήκα όπως πάντα. Είχε φύγει για λίγο, νομίζω, γιατί είχε κατέβει να πάρει πακέτο. Και εκεί, κάτω από το κομοδίνο του, πρόσεξα ένα τετράδιο. Ήταν μισοκρυμμένο κάτω από το κρεβάτι, όχι ρηγμένο, αλλά τοποθετημένο, λες και κάποιος ήθελε να φαίνεται, αλλά και να μην φαίνεται. Ξέρεις τι εννοώ. Έσκυψα και το κοίταξα. Μαύρο εξώφυλλο, φθαρμένο. Δεν ξέρω γιατί, αλλά κάτι με τράβηξε να το ανοίξω. Δεν το σήκωσα καν. Έσκυψα απλώς και το άνοιξα από εκεί που ήταν. Οι σελίδες μέσα ήταν γεμάτες. Χειρόγραφα. Μικρά γράμματα, κολλημένα μεταξύ τους. Μια μυρωδιά μελανιού, υδρότα και κάτι παράξενο. Διάβασα ένα παράγραφο. Και μετά άλλη μία. Και πάγωσα. Την είδα πάλι. Ήταν έξω από το δημοτικό, ίσως 10 χρονών. Την ακολούθησα μέχρι τη γωνία. Δεν με είδε. Μυρίζουν γλυκά αυτές οι ηλικίες. Έκλεισα το τετράδιο απότομα. Η καρδιά μου πήγαινε να σπάσει. Σηκώθηκα και κοίταξα γύρω. Ήμουν μόνη, αλλά ένιωθα σαν να μην ήμουν. Δεν το πήρα. Δεν έκανα τίποτα. Συνέχισα το σφουγγάρισμα και έφυγα. Ούτε μίλησα, ούτε το ανέφερα σε κανέναν. Ποιος θα με πίστευε άλλωστε? Πώς να εξηγήσεις ότι απλώς το βρήκες εκεί και διάβασες κατά λάθος? Αλλά ήξερα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Και μέσα μου το ήξερα κιόλας. Θα ξαναγύριζα να διαβάσω κι άλλο. Ακόμα κι αν δεν έπρεπε.
Όλη την υπόλοιπη μέρα είχα ένα σφίξιμο. Δεν μπορούσα να το βγάλω από το μυαλό μου. Αυτό που είχα διαβάσει ήταν άρρωστο. Δεν ήταν φαντασία ή παρανόηση. Ήταν περιγραφή, σχεδόν λεπτομερής. Και χειρότερο. Είχε γραφτεί σαν να ήταν κάτι φυσιολογικό. Σαν σκέψη της καθημερινότητας. Το βράδυ δυσκολεύτηκα να κοιμηθώ. Σκεφτόμουν αν θα έπρεπε να πω κάτι. Να το αναφέρω στην προϊσταμένη μου, στην ασφάλεια, σε κάποιον. Αλλά αν με ρωτούσαν πώς το ήξερα. Αν έλεγαν ότι έψαξα τα πράγματα του πελάτη, μπορεί να έχανα και τη δουλειά μου. Και ποιος θα με πίστευε. Την επόμενη μέρα πήγα στο δωμάτιο με τον ίδιο δισταγμό. Ήθελα να κάνω απλώς τη δουλειά μου και να φύγω. Αλλά το τετράδιο ήταν ακόμα εκεί. Στην ίδια θέση, λίγο πιο έξω τώρα. Σαν κάποιος να το είχε ξεφυλίσει. Δεν άντεξα. Το άνοιξα ξανά. Αυτή τη φορά το πήρα διακριτικά στην τουαλέτα, όσο καθάριζα, και το διάβασα σκυμμένη πίσω από την πόρτα. Δεν θυμάμαι πια πόσες φωτογραφίες έχω. Μερικές είναι θολές, αλλά κάποιες τις βλέπω κάθε βράδυ. Τις έχω σε φάκελο με τίτλο «Καλοκαίρι». Εκείνο το καλοκαίρι. Τη νύχτα σκέφτομαι να την περιμένω. Δεν θα φωνάξει. Είναι μικρή. Απλά πρέπει να μην κάνω θόρυβο. Όλα είναι θέμα σωστού χρόνου. Έκλεισα το τετράδιο με τα χέρια να τρέμουν. Δεν ήταν απλώς σκέψεις. Ήταν σχέδια. Ήταν εξομολογήσεις. Ήταν πιστήρια για κάτι πολύ άρρωστο. Όταν γύρισα στο σπίτι, δεν μπορούσα να σταματήσω να το σκέφτομαι. Ήθελα να το αγνοήσω, να το αφήσω πίσω μου. Αλλά ήξερα τι είχα δει. Και κάτι μέσα μου έλεγε ότι δεν ήταν η πρώτη φορά που αυτός ο άνθρωπος έκανε τέτοια πράγματα. Την τέταρτη μέρα βρήκα κάτι καινούριο. Ένα εκτυπωμένο χαρτί δίπλα στο τετράδιο. Μια φωτογραφία. Θολή, τραβηγμένη από κινητό μέσα από αμάξι. 2 κορίτσια σε σχολική αυλή. Αγκαλιασμένες. Γελούσαν. Πίσω, με κόκκινο στυλό, κάποιος είχε γράψει «Αυτή είναι». Και τον μικρό της φίλο δεν θα τον θυμάται καν. Δεν μπορούσα να το αντέξω άλλο. Έπρεπε να το πάρω και να πάω στην αστυνομία. Δεν με ένοιαζε πια η δουλειά μου. Δεν με ένοιαζε τι θα πούν. Αυτό το πράγμα ήταν εγκληματίας. Ίσως είχε ήδη κάνει κακό. Ίσως σκόπευε να κάνει χειρότερα. Το αποφάσισα. Το επόμενο πρωί θα έπαιρνα το ημερολόγιο, τη φωτογραφία και θα πήγαινα κατευθείαν στο τμήμα. Μα όταν μπήκα στο δωμάτιο την επόμενη μέρα, το τετράδιο είχε εξαφανιστεί. Και το δωμάτιο ήταν άδειο. Στεκόμουν στην πόρτα του με τη σκούπα στο χέρι και τον λαιμό μου σφιγμένο. Το δωμάτιο ήταν άδειο. Τα σεντόνια μαζεμένα, ο κάδος σκουπιδιών αδιανός. Το τετράδιο, η φωτογραφία, το εκτυπωμένο χαρτί, τίποτα. Ούτε ίχνος. Ούτε σημάδι ότι υπήρχαν ποτέ. Ένιωσα το αίμα να φεύγει από το πρόσωπό μου. Έτρεξα κάτω στη ρεσεψιόν σχεδόν λαχανιασμένη. «Ο κύριος του 305 έφυγε», ρώτησα την Άννα που ήταν βάρδια εκείνη την ώρα. Με κοίταξε απορριμμένη. Έκανε check-out πρωί-πρωί. Μου είπε να του φωνάξω ταξί, δεν είπε πολλά. Έκλεισε με το πραγματικό του όνομα. Έχουμε στοιχεία. Την κοίταξα με προσμονή. Εκείνη συνοφριώθηκε, άνοιξε το τερματικό της και πληκτρολόγησε. Αλέξανδρος. Έδωσε μόνο το αρχικό. Μας έδειξε και μια ταυτότητα, αλλά έμεινε για λίγο σιωπηλή. Την κράτησα φωτοτυπία, περίμενε. Έβγαλε από τον ντουλαπάκι ένα αντίγραφο. Της το ζήτησα. Δεν ήξερα τι ακριβώς θα το έκανα, αλλά ήθελα κάτι. Το μόνο που θυμόμουν σίγουρα από το πρόσωπό του ήταν το βλέμμα του. Εκείνο το ήσυχο, αλλά βαθύ, άρρωστο. Το πήρα μαζί μου και πήγα κατευθείαν στο κοντινότερο αστυνομικό τμήμα. Όταν τους τα είπα όλα, όσο πιο ψύχραιμα μπορούσα, οι αστυνομικοί με κοίταζαν μισόπιστα. Μέχρι που τους έδωσα το αντίγραφο της ταυτότητας. Ένας από αυτούς σηκώθηκε και πήγε στο γραφείο του. Μετά από λίγα λεπτά γύρισε. «Δεν υπάρχει τέτοιο άτομο. Η ταυτότητα είναι ψεύτικη. Το άμκα που έδωσε δεν αντιστοιχεί σε κανέναν. Και η φωτογραφία είναι παραποιημένη». Έμεινα να τον κοιτάζω. Παγωμένη. «Δηλαδή, δεν θα τον βρείτε». Σήκωσε τους ώμους. «Έχουμε πολύ λίγα να δουλέψουμε. Αν θυμάσαι κάτι άλλο, νούμερο πινακίδας, κάποιο email, κάτι, πες το μας». Δεν είχα τίποτα.
Την επόμενη μέρα πήγα ξανά στο ξενοδοχείο. Πήρα άδεια και ξαναμπήκα στο δωμάτιο. Το έψαξα παντού. Πίσω από τα κομοδίνα, στις χαραμάδες, κάτω από το στρώμα, ακόμα και στο φρεάτιο της τουαλέτας. Τίποτα. Μόνο μία λεπτή γρατζουνιά στον καθρέφτη του μπάνιου. Και κάτι που έμοιαζε με σχεδιάγραμμα στο πίσω μέρος της ντουλάπας. Ένα σπιράλ. Με 2 λέξεις από κάτω γραμμένες με στυλό. Πάντα μόνος. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ένιωσα μία ανατριχύλα. Ήταν σαν αυτός ο άνθρωπος να μην βρισκόταν ποτέ εκεί. Σαν να μην ήθελε να αφήσει κανένα σημάδι ότι υπήρξε. Και το χειρότερο, εγώ είχα δει τα πάντα και δεν μπορούσα να το αποδείξω. Πέρασαν εβδομάδες. Δεν έμαθα ποτέ ποιος ήταν. Η αστυνομία μου είπε ότι κράτησε το χαρτί για έρευνα, αλλά δεν με ξανακάλεσαν. Ήμουν απλώς η καθαρίστρια που είδε κάτι, χωρίς στοιχεία. Όλα όσα ήξερα ήταν γραμμένα σε ένα τετράδιο που εξαφανίστηκε. Έμεινα με το βάρος στο στήθος. Κάθε φορά που καθαρίζω τώρα κοιτάω τα κομοδίνα αλλιώς. Σκύβω με δισταγμό. Ανοίγω τις ντουλάπες λίγο πιο αργά. Δεν ξέρω αν ψάχνω κάτι ή αν απλά φοβάμαι μη βρω κάτι ξανά. Πολλές φορές σκέφτηκα ότι ίσως δεν έπρεπε να είχα διαβάσει τίποτα. Να είχα κάνει πως δεν το είδα. Να είχα απλώς σκουπίσει, σφουγγαρίσει και φύγει. Όπως κάθε άλλη μέρα. Αλλά πώς να το ξεχάσω. Εκείνες οι γραμμές. Απλά δεν πρέπει να αφήσω άλλο θόρυβο. Αν τη βρω ξανά, αυτή θα είναι η φορά που θα το κάνω σωστά. Δεν ήταν μυθοπλασία. Ήταν η σκέψη κάποιου που ήταν έτοιμος να ξανακάνει κακό. Ίσως το έκανε ήδη. Ίσως εκείνη η φωτογραφία να ήταν το τελευταίο πράγμα που είδε ένα παιδί πριν χαθεί. Και εγώ απλά το άφησα να φύγει. Γι' αυτό λέω την ιστορία. Όχι για να τρομάξω, αλλά για να μην κάνει κάποια άλλη το ίδιο λάθος με μένα. Αν δουλεύεις σε ξενοδοχείο, αν καθαρίζεις, αν μπαίνεις κάθε μέρα στα δωμάτια που μένουν άγνωστοι, μη φοβηθείς να μιλήσεις. Μην το αφήσεις, γιατί εγώ άφησα τον 305 να φύγει. Και ακόμα σκέφτομαι αν κάπου εκεί έξω, σε άλλο ξενοδοχείο, σε άλλη πόλη, γράφει πάλι, σχεδιάζει ή απλώς κοιτάζει ένα κορίτσι από το παράθυρο.